Ο ομιλητής θα μας βοηθήσει να επικοινωνούμε πιο αποτελεσματικά και στοχευμένα αυτό που θέλουμε, κάνοντας κάθε λέξη να μετράει. Μόλις μέσα σε 15 δευτερόλεπτα θα μας δείξει πώς μπορούμε να περάσουμε το μήνυμά μας. Και είναι ο κατάλληλος, γιατί ο οικονομολόγος ξέρει πολύ καλά ότι ο χρόνος είναι χρήμα. Είναι έμπνευστο στο μάστερ, έχει εκτέλεση γενικούς ρόλους σε διεθνές επίπεδο και επίσης έχει πάει σε συναντήσεις ομίλων σε 5 υπήρους. Αν αυτό γι' αυτό δεν ξέρω. Εντυπωσιακό. Να προσθέσω απλά ότι είναι πολύ καλός και στο storytelling. Ένα εργαστήρι με τίτλο Αποτελεσματική επαγγελματική επικοινωνία σε 15 δευτερόλεπτα από το Γιάννη Καρλίδη. Ευχαριστώ πολύ. Κάνουμε ένα μαγικό. Θέλω ένα μαγικό κωδικό για να. Και ένας μαγικός κωδικός. Και φυσικά έρχεται η φωνή του Division Director. Ωραία. F5. Ωραία. Τέλεια. Είναι δάκτυλος του Βελερεφόντη, που είναι ο εραστής της Πενθυσίλιας. Ωραία. 2017. Είμαι διευθυντής μηχανογράφησης, δουλεύω στο ναυτικό, σε μια μεγάλη υπηρεσία του ναυτικού. Εκεί λοιπόν έχουμε 3 μεγάλα συστήματα πληροφοριακά. Για λόγους ευκολίας θα τα πω TAF1, TAF2, TAF3. Το TAF1 είναι το πιο μικρό, TAF2 πιο μεγάλο. TAF3 είναι η ραχοκοκαλιά όλου του εφοδιαστικού συστήματος του ναυτικού. Τελεία, αεροπλάνα, πύραυλοι. Πραγματικά η βάση. TAF3. Εκείνη τη μέρα, εν ώρα 5η απογευματινή, είχα να κάνω μια διαπραγμάτευση με μια εταιρεία η οποία συντηρεί αυτά τα συστήματα. Ήταν συμβόλαιο πολλών εκατομμυρίων. Και ήμουν ο επικεφαλής της διαπραγμάτευσης. 5 παρά 2, έχω ετοιμαστεί, λέω, τι θα ακούσω σήμερα. Μου λένε, έχει έρθει ο CEO της εταιρείας, μια πολυεθνική εταιρεία, είπαμε πολλά εκατομμύρια το συμβόλαιο, με τους συνοδούς. Λέω, θα ήρθαν και οι μπράβοι. Και λέει, είμαστε έτοιμοι. Ωραία, είμαστε έτοιμοι, ξεκινάω. Δίνομαι τη στολάρα μου, πάω εγώ έξω και έρχεται ο Μπάμπης. Αφεντικό. Έλα, έχεις ένα λεπτό. 5 παρά 2. Ένα έχω, 2 δεν έχω. Πάρα πολύ γρήγορο. Διότι καταρχήν μας έχει φέρει τον καντεμόσταυρο, τον Νίκο, στα μάνατζερ. Προφανώς δεν θα πάει τίποτα καλά. Τι εννοείς? Έπεσε χτες το βράδυ το TAF1, το μικρό. Εντάξει, το TAF1 θα το αντέξουμε. Το οποίο επηρέασε όμως το TAF2. Έπεσαν όμως κάποια συστήματα και έγινε ένα restart. Τι λέει, ρε παιδί? Ναι. Και μετά το TAF2 επηρέασε το σκληρό δίσκο. Τι λέει? Ο καντεμόσταυρος, το TAF1 ήταν το σκληρό στο πρόβλημα. Και έπεσε και το TAF3. Τι εννοείς έπεσε το TAF3? Λέει, δεν έχουμε σύστημα. Τι λες, δεν έχουμε σύστημα, ρε? Τι λες, δεν έχουμε σύστημα? Δεν έχει ναυτικό σύστημα αυτή τη στιγμή? Από πότε είναι αυτό? Από χθες το βράδυ. Από χθες το βράδυ, το μόλις 5 ώρα το απόγευμα. Έχει και συνέχεια. Μισό λεπτό. Το TAF είναι το πρόβλημα, ο καντεμόσταυρος λέει το TAF3. Εντάξει, να ξέρουμε τι μιλάμε. Πείτε ότι θα αργήσω 5-10 λεπτά, ξέρω είναι ευρεία. Έρχομαι. Λέω, κύριε Μάρα, τι έγινε? Και μου λέει, το TAF2 είχε αυτό το πράγμα, δεν σου λεπτό μέσα. Σκέφτεται τώρα, το TAF2 είχε αυτό το πράγμα, το οποίο μετά επηρέασε το σκληρό δίσκο που έκανε ένα restart. TAF2 restart, ωραία. Τέλος πάντων, ναι, το TAF2 όμως μετά στη συνέχεια, αφού κάνει το restart, επηρέασε κάποια δεδομένα στο σκληρό δίσκο, που επηρέασε όμως το disaster center. Ποιο disaster center? Μισό. TAF2, και όλα αυτά είναι ο καντεμόσταυρος. Τι είναι ο καντεμόσταυρος πάλι, ρε παιδί μου? Αφού έχουμε και αυτό και το. Όσο λοιπόν μιλούσε αυτός, περνούσε η ώρα. Και εγώ δεν μπορούσα να καταλάβω. Έχουμε το TAF2, το TAF1, το καντεμόσταυρο. Τι είναι το πρόβλημα? Όσο περνούσε η ώρα, όμως πήγε μια θετική κατεύθυνση η συζήτηση. Αλλά και αυτό και μου και εκείνο και μετά το TAF3, αφού έκανε την επανεκκίνηση. Κάτσε να λέω. Ναι, και δουλεύει από χθες το βράδυ. Πώς δουλεύει? Ναι, έπεσε, λέει, 1 ώρα έπεσε, αλλά το ανεβάσαμε πολύ γρήγορα χάρη στην εταιρεία. 5 και 10. Η μπράβη απ' έξω, Και γιατί μου το λες? Νόμιζα ότι ήθελες να το μάθεις. Λοιπόν, και επειδή είναι 5 και 10 και παίζει η Αϊκάρα στην Αγία Σοφιά, πρέπει να φύγω. Φιλιά πολλά, γεια! Και έφυγε. Και έχω μείνει στο χέρι και λέω, τι έγινε τώρα? Χάθηκα. Πείτε μου, σας έχει τύχει κάτι τέτοιο, να ξεκινήσει. Και από εδώ, και από εκεί, όλα τα φωνήεντα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πρόβλημα που έχουμε πάρα πολύ στη ζωή μας καθημερινότητα. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό το πρόβλημα? Για 3 λόγους. Πρώτον,
όλοι μας πλέον έχουμε μικρότερο εύρος προσοχής. Αυτό το λένε attention span. Κάποτε ήταν 40 δευτερόλεπτα full προσοχή, έτσι, εδώ. Το οποίο με τα χρόνια μειώνεται και τώρα λένε άλλοι ότι είναι 6, 7, 8 δευτερόλεπτα. Όταν μου μιλάει 10 λεπτά, 15, χάθηκα. Ταφ 2, ταφ 3, ο καντεμόσαυρος, ποια σαύρα, τι είναι ο καντέμις εννοεί. Δεν καταλάβαινε ο καντεμόσαυρος τι είναι. Καταλάβαινα. Άρα είναι το εύρος προσοχής. Το δεύτερο είναι ότι ο χρόνος είναι χρήμα, ιδίως για διευθυντικά στελέχη. Είμαι ένα διευθυντής. Πραγματικά έχω να λάβω αποφάσεις 500 την ημέρα. Δεν μπορώ να θυμάμαι τα πάντα. Οπότε ο χρόνος μου είναι πολύτιμος. Και εσάς, οι managers σας και οι συναδελφοί δεν έχουν πολύ χρόνο. Και τρίτον, στην εποχή του TikTok, βίντεο, όλα το ένα ακολουθεί το άλλο και ξαφνικά λες μισή ώρα. Τι είδα τώρα μισή ώρα. Δηλαδή ξεχνιόμαστε και μιλάμε. Ιδίως εδώ το Smash, μιλάνε. Επομένως, σκοπός μου λοιπόν σήμερα είναι να σας δείξω ένα πάρα πολύ απλό εργαλείο, το οποίο μπορούμε με 3 μόνο προτάσεις, αλλά προτάσεις κανονικές, όχι και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό, μια πρόταση, μια παράγραφος, 3 πολύ μικρές προτάσεις να δώσουμε το περίγραμμα του μηνύματός μας στον διευθυντή μας, στον manager μας, στον συνάδελφό μας. Και αν θέλει ο διευθυντής, μπορεί να ρωτήσει πληροφορίες περισσότερες, αλλά μπορεί και αυτό που θα του πούμε να αρκεί. Οπότε, ο σκοπός μου είναι ο καθένας από εσάς να χρησιμοποιήσει αυτό το εργαλείο για να μπορέσει στην επικοινωνία του, στον χώρο εργασίας, να είναι σύντομος, αλλά και περιεκτικός και αποδοτικός. Άρα, θέλω να σας πω τι να πούμε, το πιο σημαντικό σημείο του μηνύματος και στο τέλος τι να κάνουμε με αυτό που θα πούμε. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, το εργαλείο είναι πάρα πολύ απλό και λέγεται. Δεν λέγεται έτσι. Αλλά ξέρετε το ζευγάρι αυτό, το θυμάστε. Θυμάστε σε ποια υπηρεσία δουλεύανε. FBI. Ήταν τα X-Files που δουλεύανε σε ποια υπηρεσία. FBI δουλεύανε, για όσοι το θυμάστε. Ωραία. Το FBI είναι η μεθοδολογία που θα σας εξηγήσω και θα σας ερμηνεύσω να καταλάβετε πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε πλέον στον χώρο εργασίας μας. Το FBI σημαίνει Federal Bureau of Investigation, αλλά για τους σκοπούς μας το FBI πια έχει ένα άλλο ακρονίμιο και έχει μια άλλη ονομασία και λέγεται Focus, Bluff και Intent. Focus, Bluff είναι ακρονίμιο, Bluff με 2 F είναι η μπλόφα. Σωστά. Αλλά δεν είναι η Bluff, η μπλόφα είναι κάτι άλλο και Intent. Αυτή η μεθοδολογία προκύπτει από ένα βιβλίο ενός φίλου μου στην Νότια Αφρική, του Chris Fenning, την οποία όμως την έχω προσαρμόσει, έχω αλλάξει λιγάκι, για να την προσαρμόσω στην ελληνική πραγματικότητα. Γιατί οι Έλληνες είμαστε λίγο διαφορετικοί έτσι, από Νότια Αφρική και προσπάθησα να την κάνω λίγο πιο βατή για την Ελλάδα. Πάμε focus. Το focus λοιπόν είναι όταν, θυμάστε το παράδειγμά μου, που έλεγε αυτό TAF 1, γκαντεμόσταυρο, TAF 2, TAF 3, χάθηκα. Ποιο είναι πολλά, το TAF 1 το πρόβλημα, το TAF 2, γκαντεμόσταυρο, δεν καταλάβαινα. Οπότε χρειάζομαι κάτι, έναν τίτλο για να πω ότι είναι αυτό ή αυτό που θα μου πεις. Δηλαδή, αυτό που λένε οι Αμερικάνοι, name the issue. Ονοματίστε. Η πρώτη πρόταση λοιπόν στο παράδειγμα μας είναι να ονοματίσετε το πελάτη, το project, τη διαδικασία, ό,τι θέλετε. Ονοματίστε. Δώστε απλά το όνομα, τίποτα άλλο. Στην περίπτωσή μου, θα μπορούσε ο συνάδελφος να πει αφορά το TAF 3. Όπα, ξέρω. Άρα, ούτε αυτό, ούτε αυτό, ούτε αυτό. TAF 3, άρα το μυαλό μου είναι τι είναι το TAF 3, ξέρω το TAF 3, άρα μπορώ να σε ακούσω. Οπότε το πρώτο βήμα είναι focus. Πείτε μου, ονοματίστε μου, γιατί αφορά, ποιον αφορά. Πελάτη, project, διαδικασία, ένα όνομα, αφορά αυτό. Ωραία, ξέρω τι θα μου πεις. Τελεία. Δεύτερη πρόταση. Τι σημαίνει λοιπόν δεύτερη πρόταση. Το πρόβλημα λοιπόν που έχουμε εμείς είναι ότι στο σχολείο μάθαμε να μιλάμε ως εξής και να γράφουμε ως εξής. Έγινε αυτό, μετά έγινε αυτό, μετά έγινε αυτό, μετά έγινε αυτό και εν κατακλείδη, αυτό. Και άμα όμως το πριν το κατακλείδη είναι 10 λεπτά, αυτό, και μπορεί όντως να θέλουμε να πούμε πολλά. Έγινε αυτό, γιατί έχουμε μάθει να μιλάμε χρονολογικά. Σε μένα τι έλεγε αυτός, ο γκαντεμόσταυρος ξεκίνησε από εδώ και πήγε το TAF 1, το TAF 2, το Disaster Center, τα καλώδια, το TAF 2, το TAF 3 και μετά κατέληξε, δουλεύει το σύστημα όμως. Όταν πήγα στην Αμερική για σπουδές και με σηκώναν στο πανεπιστήμιο, έλεγα και εγώ πως στην Ελλάδα μάθαμε επειδή ισχύει αυτό, είναι δικηγόροι, επειδή αυτό. Αλφα ο Κανλής. Σηκώναν όμως και οι Αμερικάνοι, οι συνάδελφοί μου, πεζοναύτες ιδίως και τέτοια. Και λέγανε, το conclusion, δηλαδή το κλείσιμό μου και οι προτάσεις μου και το κλείσιμό μου είναι αυτό.
Και είτε κάποιοι εξηγούσαν πώς οδηγήθηκαν σε αυτή την πρόταση, σε αυτό το κλείσιμο, κάποιοι άλλοι δεν έλεγαν τίποτα. Το κλείσιμο μου αυτό, η πρότασή μου είναι αυτή. Τελεία. 2 προτάσεις, 3. Και παίρνει καλό βαθμό. Και λέω, καλά, ρε. Εγώ λέω, μιλάω 10 λεπτά και παίρνω A. Άλλο μιλάει 20 δευτερόλεπτα και παίρνει A. Πώς γίνεται αυτό? Κλασικά, κάνει. Έλα εδώ, ρε. Έλα εδώ. Τι είναι αυτό που λες, ας πούμε? Και μου λέει, στο πεδίο της μάχης οι Αμερικανοί που πέφτουν σφαίρες, πύραυλοι κτλ. Δεν έχουν την πολυτέλεια του χρόνου όταν γίνεται χαμός. Να σου λένε, λοιπόν, έπεσε αυτή η βόμβα, η οποία επηρέασε αυτό και μετά έγινε αυτό, αλλά το απάτσι που ήρθε κτλ. Και λέει ο διοικητής, πες μου την πρότασή σου και ποιο είναι το κλείσιμο, τι θες να πεις. Conclusion recommendation. Οπότε λοιπόν χρησιμοποιούν τη λέξη οι Αμερικανοί bluff. Bottom line, up front. Bottom line, up front. Σκεφτείτε το και λίγο έτσι χωροταξικά. Το bottom line, δηλαδή αυτό που λέμε εμείς το ανκατακλείδι, up front, πάνω. Και αν έχω απορίες, θα σε ρωτήσω τι σημαίνει αυτό. Οπότε οι Αμερικανοί λοιπόν στο πεδίο μάχης χρησιμοποιούν πάρα πολύ το bottom line, up front. Πες μου γρήγορα την πρότασή σου και το κλείσιμό σου, το συμπέρασμά σου. Τίποτα άλλο. Συμπέρασμα και πρόταση. Και αν έχω απορίες, θα το συνεχίσουμε. Οπότε, λοιπόν, η δεύτερη πρόταση που θέλω από εσάς είναι να μου πείτε το πιο σημαντικό στοιχείο του μηνύματός σας. Ποιο είναι το πιο σημαντικό? Στην περίπτωσή μου ήταν έπεσε το TAF 3, όμως μετά από 2 ώρες είναι alive and kicking. Δουλεύει. Άρα, ξεκινήσα και λέω: OK, TAF 3, κατάλαβα. Μετά μου λες ότι έπεσε το σύστημα, ξανανέβηκε, κατάλαβα. Υπάρχει ένα τρίτο βήμα, γιατί μου τα λες. Και λέω: OK, και εγώ τι θες να κάνω? Στις ομιλίες, θυμάστε που λέμε το τέλος να λέμε το call to action. Ωραία, μου τα είπες. Εγώ τι θες να κάνω? Το τρίτο λοιπόν είναι το intent. Ωραία, μου τα είπες. Θες κάτι να κάνω εγώ? Για ποιο λόγο? Στην περίπτωση λοιπόν εκεί πέρα, αναρωτιόμουν και λέω: ωραία, μου τα είπες, γιατί μου τα λέει αυτά? Αν λες τώρα, γιατί μου τα λες αυτά? Γιατί είπε αυτός, για να σε ενημερώσω απλά. Δεν θέλω να φύγω, απλά να είσαι ενημερώσω σαν manager. Υπάρχουν 4 τρόποι μάλλον για να εκφραστούμε και να πούμε ποιος είναι ο σκοπός του μηνύματός μου. Τι θέλουμε να κάνουμε? Είναι: θέλω να ζητάω βοήθεια και θέλω να μου δώσει βοήθεια. Έχω ένα θέμα, θέλω να μου πεις. Σου λέω το πρόβλημα ή βοήθεια. Θέλω απλά να σε ενημερώσω. Update, σαν manager. Αυτά συνέβη, απλά να το ξέρεις. Manager είσαι. Θέλω να κάνεις κάτι. Στα λέω, κάνε κάτι. Ή, τελευταίο, στα λέω, λάβω μια απόφαση. Αυτοί είναι οι 4 τρόποι που πραγματικά στο χώρο εργασίας θέλουμε ένα manager όταν του μιλάμε να κάνει είτε να μας το βοηθήσει, είτε να του δώσουμε update για το project, ή να κάνει κάτι ή να λάβει μια απόφαση. Επομένως, κλείνοντας, αυτό είναι ένα εργαλείο το οποίο με 3 προτάσεις δίνουμε το περίγραμμα, το τι θέλουμε να πούμε. Μπορεί αυτό σε ένα manager ο οποίος δεν έχει χρόνο να αρκεί. Focus, μια πρόταση, τον τίτλο. Τι αφορά, ρε παιδί μου, μια πρόταση. Αφορά το TAF 3. Οκ, το πιάσα. Bottom line. Έπεσε το TAF 3, αλλά εδώ και μετά από 2 ώρες ξανανέβηκε. Κατάλαβα, ωραία. Γιατί μου τα λες, πρέπει να κάνω κάτι? Θες βοήθεια? Όχι, δεν θέλω βοήθεια. Απλά το λέω για να σε ενημερώσω. FBI. Πρόβλημα λοιπόν για όλους σας. Είναι πραγματική συζήτηση, η οποία ήταν 10 λεπτά μονόλογος. Ηλιάδα, ας πούμε, κανονική, αλλά τη μάζεψα λίγο στο 1 λεπτό να τη διαβάσετε. Θα μπορούσε να είναι στην εταιρεία σας αυτός ο μονόλογος από κάποιον. Μπορείτε έναν θελοντή να το διαβάσετε πρώτα και να μου πείτε το μήνυμα, μάλλον όχι το μήνυμα, γιατί πράγμα αφορά, ποιο είναι ο τίτλος, μετά με μια πρόταση, το μήνυμα σε μια πρόταση και μόνο μια πρόταση, και στο τέλος, τι θες εμένα που μου τα λες αυτά, που με τα αφεντικό, να κάνω που μου τα λες. Διαβάστε το πρόβλημα και θέλω ένα χεράκι. Μπορεί το μήνυμα ο καθένας να το εκλάβει διαφορετικά. Έτσι. Εγώ έχω γράψει μια λύση. Είναι ένας μονόλογος των 2 λεπτών. Όχι 10 λεπτά, ήταν μακρινάρι. Να το κάνετε, να μου πείτε πώς θα μπορούσε να είναι. Να μου το πει κάποιος με 3 προτάσεις. Αυτό αφορά. Αυτό είναι το πιο βασικό που θέλω να σου πω και θέλω να μου κάνεις αυτό. Διαβάστε το. Συμβαίνουν αυτά, φαντάζομαι, στις εταιρείες σας. Αυτά συμβαίνουν, Ξεκινάει άλλος και λες τώρα, τι μου λέει. Ωραία, έτοιμος. Θύμισε το όνομα, Νίκο, όχι Νίκο. Κώστα. Λοιπόν, Κώστα, θέλω να μου πεις, είμαι το αφεντικό, θέλω να μου πεις τι αφορά,
το πιο σημαντικό στοιχείο από το μονόλογο σου και τι θες να κάνω εγώ σαν αφεντικό. Πάμε. Αφορά μια προσφορά που δώσαμε στη Βάγια. Ωραία. Άρα τελεία. Μικρές προτάσεις, δεν μπορούμε. Άρα ξέρω τι μου λες. Ωραία. Τι έχεις να μου πεις. Βάγια LTD, μια προσφορά. Θυμάμαι τι έχεις να μου πεις. Ωραία. Είμαι έτοιμος. Είναι να μου πεις το πιο σημαντικό στοιχείο από τη φασαρία που γίνεται. Πήραμε feedback, Ναι. το οποίο πρέπει να αξιολογήσουμε. Ωραία, άρα μου λες, ωραία, ξέρω λοιπόν ότι είναι την μπάγια, μου το είπες. Άρα από όλα αυτά και αυτά την μπάγια, αυτό. Ωραία, ξέρω τι πρέπει να κάνω, ναι. Ναι, τι θες να κάνω εγώ, μου τα πες, ωραία. Πρέπει να την δεις αναλυτικά. Ωραία. Με οποιοδήποτε Ναι, ναι. ομάδα, για να αποφασίσουμε αν θα την αποδεχτούμε ή όχι. Ωραία. Περίπου αυτό είναι. Αυτό που είπε ο Κώστας, ούτε 15 δευτερόλεπτα. Ήταν 3 μικρές προτάσεις και αυτόν ξέρω. Και λέω, ωραία, μπάγια αυτό. Και εγώ, σαν manager μετά, λέω, είμαι OK, δεν θέλω να μου πεις πιο πολλά. Ξέρω τι πρέπει να κάνω, το κατάλαβα. Ή δεν θυμάμαι λεπτομέρειες. Έλα στο γραφείο μου σε 5 λεπτά να συζητήσουμε τις λεπτομέρειες, γιατί δεν θυμάμαι ακριβώς τι έχει γίνει, αλλά όχι τώρα, σε 5 λεπτά. Ή πες μου τώρα. Όμως, από το να μου μιλάς 10 λεπτά με 3 προτάσεις, κατάλαβα ότι, ωραία, μπάγια, αυτό. Ωραία, είμαστε OK. Έχω καταλάβει τι σημαίνει. Επομένως, λοιπόν, FBI, Scully and Mulder, τον τίτλο, μία πρόταση, το πιο σημαντικό στοιχείο του μηνύματος. Όχι όλα, το πιο σημαντικό, γιατί δεν έχω χρόνο να σας ακούσω. Και τι θες να κάνω με αυτά που μου είπες. Εάν σεβαστείτε το χρόνο των manager, διευθυντών κτλ., θα σας αγαπήσουν. Εάν κιόλας τους δώσετε κάτι συμπυκνωμένο, περιεκτικό και πολύ ουσιαστικό, πάρα πολύ γρήγορα, θα σας λατρέψουν. Θα σας λατρέψουν. Το έχω δει εγώ από τη δουλειά μου. Τι είπαμε, το ποιο είναι σήμερα το μότο του γνώση εστί δύναμης. Αυτή είναι μια γνώση που θα σας δώσει πολύ δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει 5 λεπτά ακόμα. Το ξέρω, έχω 5 λεπτά. Α, ναι, θέλετε ερωτήσεις. Α, ναι, ερωτήσεις. Έχω 5 λεπτά. Έλα. Πρώτη φορά που τελειώνω πριν το χρόνο, έτσι. Έχω εντυπωσιαστεί με το χρόνο μου. Μπράβο μου. Λοιπόν, εννοείται ερωτήσεις. Παρένθεση, δεν τελειώνουμε ποτέ με ερωτήσεις, τελειώνουμε πάντα ερωτήσεις και μετά τελειώνουμε το call to action. Ναι, είπε πρώτα η κυρία όμως. Όταν όμως ο υπάλληλος μιλάει όντως πολύ, Ναι. μπορείς να του θέσεις εσύ ως αφεντικός συγκεκριμένες ερωτήσεις για να τον... Λοιπόν, FBI? ένα λοιπόν που μπορούμε να κάνουμε είναι όταν σε ρωτάει ο άλλος ότι έχεις λίγο χρόνο, αλλά του λες έχω 1 λεπτό μόνο. Όταν του προσδοκείς έχω 1 λεπτό, ο άλλος θα μπορεί να μιλήσει και 1,5-2, αλλά ξέρει το κόκκινο. 1 λεπτό. Επίσης, εάν δεν είσαι εκεί, δηλαδή εσύ τώρα δείξεις ένα εργαλείο για να μιλάτε εσείς. Όταν σας μιλάνε και λες, πρέπει να φύγω. Έλα, κάτω μου συμπυκνωμένο. Αυτό επίσης που έχει δουλέψει στη δουλειά μου είναι, μας αρέσει πολύ να μιλάμε και ιδίως στο τηλέφωνο και στο γραφείο μου, λοιπόν, όταν ήμουν σε μια άλλη υπηρεσία, δεκάδες τηλέφωνα, δεκάδες ώρες συζητήσεων, λέω ό,τι θέλετε με mail. Γιατί στο γραπτό είναι πιο δομημένο και μαζεμένο. Τα 10 λεπτά μπλα μπλα είναι 7.000 γραμμές σε mail. Δεν πρέπει να γράψει 7.000. Οπότε, αν δω ότι στο τηλέφωνο ιδίως του λέω ό,τι θες με mail, θα είναι σίγουρα πιο σύντομο. Και έχω δει με τα μάτια μου ο Αμερικανός σε ένα μακρινάρι mail απάντησε TLDR. Και λέω, τι έγραψε μεγάλε. Too long, didn't read. Όταν λοιπόν μου απάντησε στον άλλον TLDR, κατάλαβε άλλος ότι, δεν το διάβασε καν. Το διάβασε καν. Πρέπει να το ξαναγράψω. TLDR. Too long, didn't read. Ναι, και ο άλλος λέει, αμάν. Και το ξαναέγραψε μέχρι ο άλλος να μην απαντάει TLDR. Too long, didn't read. Ερωτήσεις, μία εδώ, 3. Ωραία, ξεκινάμε, μάλλον από εδώ που ήσουν. Συγχαρητήρια, φανταστικό. Ναι. Η ερώτηση είναι πολύ... Δικηγόρος τώρα, έτσι, που μιλάει πολύ. Επειδή. Ανέβει στο YouTube αυτό. Το έχω γράψει εδώ πέρα, μπορεί να ανέβει, ναι. Αυτή ήταν. Εντάξει. Δικηγόρος, δικηγόρος, ευτυχώς. Γιατί δικηγόρος να μιλήσει 15 δευτερόλεπτα είναι δύσκολο. Επειδή. Αλλά επειδή είναι Ναταλία Γεροπούλου, παραρρείο πάγο, εκεί, παραρρείο πάγο. Ναι, μετά εδώ. Κάθε άνθρωπος μπορεί να βλέπει άλλο FBI. Δηλαδή, Ναι.
Ένας ο οποίος δεν το έχει χρησιμοποιήσει το εργαλείο ή έχει πολλά στο μυαλό του, μπορεί όντως να μπερδευτεί και αντί να πει το πιο σημαντικό σημείο του μηνύματος, να πει το δεύτερο πιο σημαντικό, γιατί είναι πιο πολύ συναίσθημα, είναι πιο παθιασμένο. Εννοείται ότι τότε θα δώσει εσύ λάθος πληροφορία στο manager όμως. Είναι λάθος πληροφορία. Όμως, αν σου πει να το συζητήσουμε γιατί δεν ξέρω τι εννοείς, μπορεί να βγει, άμα είναι και έμπειρος ο manager, ότι ρε, εσύ δεν εννοείς αυτό ακριβώς. Εννοείς αυτό είναι πιο σημαντικό. Εκεί είναι καθαρά σε αυτό που το λέει το FBI, ποιο είναι πιο σημαντικό. Γιατί για σένα, ότι είναι πιο σημαντικό, μπορεί για αυτό να μην είναι πιο σημαντικό. Επίσης, τώρα, συμβούλια από το management. Μου το είχαν πει και είχα σοκαριστεί όταν μου το είπαν. Μου λέει, αυτός που σου λέει κάτι, ό,τι θεωρεί αυτό σημαντικό, μπορεί για σένα να μην είναι πολύ σημαντικό. Επομένως, εσύ μπορεί να θεωρείς σημαντικό το μήνυμά σου. Εγώ που είμαι manager και έχω αυτή την εικόνα, ενώ εσύ έχεις αυτή την εικόνα, να θεωρώ τι είναι αυτό σημαντικό. Το άλλο που δεν μου είπες. Αλλά αυτό ένας έμπειρος manager μπορεί να το δει ίσως. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Εάν έχουμε 3 δευτερόλεπτα, 3 δευτερόλεπτα, 3. Λες, ίσως κατευθείαν το intent. Άμα έχεις 2 δευτερόλεπτα. Δηλαδή, φεύγει, είναι στην πόρτα, θέλω αυτό. Θέλω να μου κάνεις αυτό. Για αυτό. Και λέει, έφυγε ο άλλος. Και λέει, κάτι μου είπε, ναι, μου είπε γι' αυτό. Ναι, αλλά πιο πολύ και από 15 δευτερόλεπτα είναι λίγο δύσκολο να δώσουμε. Αλλά και 10, δηλαδή, TAF 3, τώρα το κάνω τώρα, improvise. TAF 3, δουλεύει, φεύγω. Τι είπε τώρα αυτός? Αλγόριθμους, το εξισώσεις τώρα, έτσι. Εξισώσεις, αλγόριθμοι. Εντάξει, ευτυχώς, τελείωσα. Ερωτήσεις, άλλες. Ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα δοκιμάσω και εγώ να το δοκιμάσω. Γιάννη, θα πω κάτι για την ομιλία σου. Μας άρεσε πολύ.